Άσπρο και μαύρο. Η ενημέρωσή σας. Καθημερινά 8 με 10 το πρωί στον Καστοριά FM 915. Άσπρο και μαύρο. Εδώ τα λέμε όλα χωρίς διακρίσεις. Χωρίς πολιτικές σκοπιμότητες. Μα πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα η Καστοριά μας. Οι αρετές της. Τα άλυτα προβλήματά της. Η καθημερινότητά της. Άσπρο και μαύρο. Κάθε πρωινό 8 με 10 στον Καστοριά FM 915. Παραγωγή παρουσίαση Κίμων Μηταλίδης, Θωμάς Τομόπουλος. Άσπρο και μαύρο. Εδώ τα λέμε όλα. Συντονιστείτε. Στη τηλεφωνική μας γραμμή βρίσκεται η κυρία Κατερίνα Σπύρου, επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης του Δήμου Καστοριάς, αλλά και εκ νέου υποψήφια δημοτική σύμβουλος με το συνδυασμό του Άκη Τσούκα μπροστά μαζί. Κυρία Σπύρου, καλή σας ημέρα. Πολύ καλημέρα σας, κύριε Τομόπουλε. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Και στον κύριο Μηταλίδη. Είπα και εγώ θα το ξεχάσετε, να έχει να παραπονιέται μετά, να λέει διάφορα. Όχι. Κυρία Σπύρου, νομίζω έχουμε αρκετό καιρό να τα συζητήσουμε, αρκετό καιρό να μιλήσουμε γενικά για όλα τα θέματα. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την πρώτη σας ιδιότητα, που είναι αυτή του επικεφαλή της μείζωνος αντιπολίτευσης, και να συζητήσουμε λίγο για την τελευταία δήλωση που είχατε κάνει εσείς, ότι ο Δήμαρχος δηλώνει από αρχικά, να ξεκινήσουμε από αυτό. Τι ακριβώς σήμαινε, ποια είναι τα συμπεράσματα που βγαίνουν από αυτό το κείμενο το οποίο αναρτήσατε εσείς, αλλά και δημοσιεύθηκε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σας ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά για το βήμα που μου δίνετε, να μπορώ να μιλήσω και να μπω στα σπίτια και στα μαγαζιά του καστοριανού λαού που περιμένουμε μεθαύριο την ψήφο τους. Φυσικά και η ιδιότητά μου για την ώρα είναι μοναδική αυτή, έτσι σαν επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης, εφόσον δεν έχω εκλεγεί ακόμη εκ νέου. Μπορεί και να μην είμαι στις επόμενες εκλογές εμπλακούς, έτσι δεν το ξέρουμε αυτό. Ως αντιπολίτευση λοιπόν μιλώ ακόμη, με το χρόνο που μας δίνεται προεκλογικά, αν δεν κάνω λάθος είναι μέχρι τις 7 του μηνός, θα μπορώ να ανεβάζω δελτία τύπου και να ενημερώνω τον κόσμο, να υπενθυμίζω στον κόσμο, διότι πολλοί κόσμος με ρωτάει γιατί δεν τα λέτε αυτά τα πράγματα. Όσες φορές και να τα πούμε, βλέπετε όλος ο κόσμος δεν έχει την ενημέρωση που πρέπει και φροντίζουν και κάποια ΜΜΕ της πόλης μας γι' αυτό. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, είναι ένα τεράστιο παραπονό μου. Λοιπόν, ας ξεκινήσω λοιπόν, κύριε Τομόπουλε, όπως είπατε με το τελευταίο δελτίο τύπου μου, ο Δήμαρχος δηλώνει απόν. Είναι μια έκφραση την οποία την έχω ξανααναρτήσει παλιότερα. Αναφέρθηκα, πήρα αυτήν τέλος πάντων την ιδέα να μιλήσω λίγο για τις απουσίες του Δημάρχου, μου την έδωσε ο κύριος Μηταλίδης μετά τις αναρτήσεις του για τις απουσίες και των Δημοτικών Συμβούλων και για την κατάσταση που επικρατεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό που θα πρέπει, πέρα από τους Δημοτικούς Συμβούλους, οι οποίοι πάρα πολλοί από αυτούς δεν έχουν καν εμφανιστεί τις περισσότερες σε καμία συνεδρία σχεδόν. Εγώ κάποιους ανθρώπους έχω ξεχάσει τα πρόσωπά τους. Και ξανακατεβαίνουν στις εκλογές, ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό και καλά έκανε ο κύριος Μηταλίδης που εξέθεσε γενικότερα τα πρόσωπα αυτά. Όμως εγώ στάθηκα στις απουσίες του Δημάρχου. Δεν μπορεί αυτή η καραμέλα το ότι ο Δήμαρχος δεν ψηφίζει, άρα δεν χρειάζεται και να είναι στα Δημοτικά Συμβούλια. Πού ακούστηκε αυτό? Θα πρέπει να ξέρει λοιπόν ο κόσμος ότι ο Δήμαρχος ήταν απόν από τα Δημοτικά Συμβούλια 4 χρόνια τώρα. Παρευρέθη σε πολύ λίγα Δημοτικά Συμβούλια και τις περισσότερες φορές το ηρωνικό είναι ότι όταν εμείς συνεδριάζαμε αυτός ήταν κρυμμένος στο γραφείο του. Δηλαδή 10 μέτρα μακριά μας. Και όμως απαξίωνε το Δημοτικό Συμβούλιο και δεν ερχόταν εκεί να απαντήσει στην αντιπολίτευση στα ερωτήματα, είτε να μας αντικρούσει σε πράγματα που κατηγορούσαμε τη Δημοτική Αρχή και πάει λέγοντας, τέλος πάντων να γίνει μια σοβαρή συζήτηση. Εκτός από αυτό, αναφέρω ότι δεν είναι μόνο τα Δημοτικά Συμβούλια. Τα τελευταία χρόνια έγιναν κάποιες πολύ σημαντικές συνεδριάσεις περιφερειακές, τις οποίες πήραν μέρος όχι μόνο όλοι οι δήμαρχοι των υπόλοιπων πόλεων της Δυτικής Μακεδονίας, αλλά πήραν μέρος ο Πρίτανης όταν αφορούσε τα πανεπιστήμια, ο Πρίτανης, περιφερειάρχες, αντιπεριφερειάρχες, όλα τα πολιτικά πρόσωπα και βουλευτές και της αντιπολίτευσης και της κυβέρνησης από όλες τις πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας. Στην συνεδρίαση δε για την απολιγνητοποίηση, αν θυμάμαι καλά, διότι το παρακολούθησα εγώ, ήταν 8 ώρες το Συμβούλιο. Είχαν τόσα πολλά να πούνε οι άνθρωποι και μάθαμε και πάρα πολλά πράγματα. Και
και στα δύο αυτά πολύ σημαντικά συμβούλια που αφορούσαν τον τόπο μας άμεσα, ο κύριος Δήμαρχος ήταν απόν. Το καταλαβαίνετε αυτό? Και δεν ήταν απλώς απόν. Δεν είχαμε και κάποιον άλλον να μας εκπροσωπήσει. Δηλαδή δεν έστειλε και έναν εκπρόσωπο. Απουσίαζε η Καστοριά από τα συμβούλια. Είναι η απόλυτη ντροπή. Και να ξέρετε ότι από συζητήσεις και πηγαδάκια έχω ακούσει ότι γενικότερα στη Δυτική Μακεδονία έχει συζητηθεί πάρα πολύ αυτό από άλλους δημάρχους, συμβούλους κτλ. Άρα τον κύριο Δήμαρχο, εκτός το τι συζητούσαμε στα Δημοτικά Συμβούλια, δεν τον ενδιέφερε ούτε το θέμα των πανεπιστημίων που έφευγαν τα τμήματα από την πόλη μας, δεν τον ενδιέφερε ούτε το θέμα της απολιγνητοποίησης και της δίκαιης μετάβασης, από την οποία είμαστε η μόνη πόλη που είμαστε εκτός και τα κονδύλια θα είναι τεράστια και οι επιδοτήσεις από όσο γνωρίζετε. Άρα τι να πούμε, ότι τα κατάφερε πάρα πολύ καλά σαν δήμαρχος? Ξύπνησε τους τελευταίους μήνες ο δήμαρχος για να μην του πάρουν την καρέκλα και ξαφνικά άρχισε να μας κατεβάζει κάθε μέρα στα ραδιόφωνα το τεχνικό πρόγραμμα? Λοιπόν, είναι ο δήμαρχος ο οποίος, δεν ξέρω αν θέλετε να συνεχίσω, αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Εγώ το μόνο που θέλω να ρωτήσω έτσι σαν προέκταση της κουβέντας την οποία κάνουμε είναι πώς σχολιάζετε τη στάση του μέλους της παράταξης σας κιόλας, του κυρίου Λέκου, ο οποίος επιτέθηκε στο πρόσωπό μου για τη δημοσιοποίηση των παρουσιών του Δημάρχου, δηλώνοντας ότι είμαι αναρμόδιος να κάνω κάτι τέτοιο. Ο κύριος Λέκος, καταρχήν αυτό παρεξηγήθηκε, έτσι. Ο κύριος Λέκος δεν υποστήριξε τον Δήμαρχο εκείνη τη στιγμή. Δεν ξέρω πώς το κατάλαβε ο κόσμος. Απλά επειδή είχαμε και κάποια παράπονα από εσάς γενικά σαν πρόεδρο, εγώ σας τα ανέφερα. Για τη στιγμή που επιλέξατε ή γιατί δεν κάνατε κάτι τόσα χρόνια που θα μπορούσε να αποβάλλετε ανθρώπους, και αν θυμάστε ο κύριος Λέκος το είχε πει πολλές φορές, να αποβάλλετε αυτούς που λείπουν αδικαιολόγητα συνεχώς. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή στην ουσία ήθελε να κοντράρει εσάς, αυτό καταλαβαίνω, ότι και εδώ ξεπεράσατε, δεν το γνώριζα εγώ, ότι δεν επιτρέπετε τις απουσίες του Δημάρχου να τις ανακοινώσετε, και δεν το γνωρίζω αν είναι έτσι. Αυτό εννοούσε στην ουσία, ότι ξεπεράσατε πάλι την ιδιότητά σας ως πρόεδρος και κάνατε κάτι το οποίο δεν έπρεπε. Βέβαια, πολύ καλά κάνατε να θέλετε τη δική μου άποψη, διότι σας είχα γράψει και στο μήνυμα ότι εάν κρύβατε τις απουσίες του Δημάρχου θα τις έβγαζα εγώ. Δεν υπήρχε περίπτωση αυτό να μείνει έτσι. Οπότε κάποιοι το παρεξήγησαν αυτό και μάλιστα είπαν ότι ο Λέκος κιόλας υποστήριξε τον Δήμαρχο. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Τα συμπεράσματα πάντως μπορούν να βγουν. Η συνεδρίαση είναι ανερτημένη στο YouTube και όποιος θέλει μπορεί να ανατρέξει πάλι και να δει τι υπόθηκε και από ποιον υπόθηκε και με ποιον τρόπο. Έχω να κάνω μια ακόμα παρατήρηση για το δελτίο τύπου. Ναι. Καθαρά και μόνο στην υπογραφή είναι η πρώτη φορά που υπογράφεται σαν επικεφαλής μείζωνος αντιπολίτευσης και όχι σαν συνδυασμός στο συγκεκριμένο δελτίο τύπου. Για ποιο λόγο έγινε αυτό? Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Το έχω κάνει και άλλες φορές. Κοιτάξτε τώρα, ειλικρινά δεν υπάρχει λόγος. Τώρα κοιτάξτε, τελειώνει και η θητεία μας, τελειώνουν και τα Δημοτικά Συμβούλια με τις αποφάσεις, καταλάβατε. Δεν έχει να κάνει όμως. Μάλιστα. Και δεν είναι πρώτη φορά αν θα το ξαναδείτε, έχει ξαναγίνει. Ωραία. Και περάσουμε τώρα στην άλλη σας ιδιότητα, του υποψηφίου εκ νέου, αυτή τη φορά Δημοτικού Συμβούλου. Είχαμε τα εγγένεια του εκλογικού κέντρου του κυρίου Τσούκα την προηγούμενη Κυριακή. Τι είναι αυτό το οποίο αποκομίσατε από τη συγκεκριμένη εκδήλωση και πώς πορεύεστε την επόμενη μέρα, γιατί είπε αρκετά πράγματα, τα οποία άνοιξαν μια κουβέντα για το πόσο πολλά από αυτά μπορούν να εφαρμοστούν και πόσα όχι, καθώς επίσης και για τον τρόπο με τον οποίο έκλεισε την ομιλία του. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν πρόκειται για μια συγκέντρωση μεγαλειώδη. Δηλαδή, αν κανείς σκεφτεί ότι ήταν απλά εγγένεια και όχι η κεντρική μας ομιλία, ο κόσμος ήταν πάρα πολλής και αυτό με συγκίνησε, γιατί ο κόσμος δείχνει την εκτίμησή του και για μένα αυτό αρχίζει να δείχνει και μια παράσταση νίκης για τον κύριο Τσούκα. Έτσι. Διότι όσο και να ήταν ο κόσμος εμάς και όσο λιγότερο κόσμο, γιατί είχε πολύ λιγότερο κόσμο τα εγγένεια, τέλος πάντων, η εκδήλωση του κυρίου Κορετζίδη, και όσο και να προσπάθησαν οι φίλοι του δημοσιογράφοι
την ώρα που μιλούσε ο κύριος Τσούκας, αυτοί να ανεβάζουν τις προηγούμενες ημέρες τη συγκέντρωση του κυρίου Κορετζίδη, ο κόσμος ήταν εκεί και άκουσε και είδε ο ίδιος. Αυτό δεν μπορεί να ξεπεραστεί πια. Η Καστοριά δεν μπορεί πλέον να μείνει αλλοστάσιμη και ο κόσμος δεν μπορεί να παραπλανηθεί άλλο. Λοιπόν, ο κύριος Τσούκας μίλησε, όπως είδατε κι εσείς, και εστίασε πάρα πολύ στην κοινωνική πολιτική. Για πρώτη φορά δήμαρχος δείχνει τέτοια ευαισθησία στις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες και όχι μόνο. Είναι κάτι που λείπει από τον τόπο μας. Όσο δυσκολεύουν οι καιροί, τα προβλήματα τα οικονομικά του κόσμου είναι τεράστια και θα πρέπει να είμαστε άνθρωποι και να σταθούμε και να βοηθήσουμε ανθρώπους. Όπου δεν μπορεί να φτάσει εκεί η πολιτεία, θα πρέπει και ο Δήμος να σταθεί αργός. Ο κύριος Τσούκας έδειξε μια μεγαλειώδη καρδιά, μας συγκίνησε όλους, ο κόσμος ήταν συγκινημένος. Έτσι. Πρώτη φορά ακούσαμε τόσες εξαγγελίες για κοινωνική πολιτική. Εκεί δε, που αυτό νομίζω ότι δεν μπορεί να ξεπεραστεί από κανέναν δήμαρχο άλλον υποψήφιο, δεν το γνωρίζαμε, σας μιλώ ειλικρινά, είναι το κλείσιμο της ομιλίας του, όπου αποποιήθηκε το μισθό του και μάλιστα θα το διανύμει πάλι στις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Εκεί, σας μιλώ ειλικρινά, είδα δάκρυα στα μάτια, ο κόσμος ανατρίχιασε, σηκώθηκε αυθόρμητα, χειροκροτούσε και φώναζε. Αυτά τα πράγματα δεν έχουν ξαναγίνει στην πόλη μας. Και δεν ξέρω και πανελλαδικά αν έχει ξαναγίνει αυτό. Είναι πραγματικά πολύ σπάνιο, είναι μεγαλειώδες, δείχνει την ψυχή ενός ανθρώπου ο οποίος θα πρέπει να αφήσει πίσω επιχειρήσεις, οικογένεια, να τρέξει, να προσφέρει και ξέρετε και σαν δήμαρχος θα ακούσει και πολλά, πάντα γίνεται αυτό, αμυστή. Εάν μπορεί κάποιος άλλος να το ξεπεράσει αυτό και να πει κάτι ανώτερο από αυτό, ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα, κύριε Μηταλίδη. Τώρα βέβαια, πέρα από την κοινωνική πολιτική, φυσικά μίλησε και για έργα υποδομών, μίλησε για επενδύσεις, τις οποίες θα πρέπει να ξέρετε ότι ο κύριος Τσούκας ήδη έχει προχωρήσει, ήδη έχουν έρθει επενδυτές τους οποίους με το αυτοκίνητό του πήγε σε μέρη, ήδη έχουν γίνει συμφωνίες και θα δει πάρα πολλά πράγματα ο καστοριανός λαός αν μας επιλέξει και δεν θα μείνει τίποτα εκτός από το πρόγραμμά μας φυσικά. Εγώ θα επανέλθω, ειδικά στο κομμάτι κάποια στιγμή αναφέρθηκε ότι θα δοθεί 500 ευρώ σε κάθε παιδί που θα γεννιέται. Κατά πόσο αυτό έχει μελετηθεί, όχι μόνο στο κομμάτι του αν υπάρχουν λεφτά, αυτό ας πούμε ότι μπορεί και να βρεθεί το κομμάτι, στο κατά πόσο αυτό μπορεί να κάνει ένας Δήμος και να κάνει μια τέτοια μορφής κοινωνική πολιτική, αν μπορεί να το κάνει ο ίδιος ο Δήμος. Αν δηλαδή αυτή η εξαγγελία έχει ελεγχθεί, το έχει ψάξει και διαδικαστικά, γιατί ξέρετε και μέσα από το Δήμο και τις διαδικασίες και όλα αυτά τα οποία είναι δύσκολα σε πολλές περιπτώσεις να προσπεραστούν, ή απλά είναι μια εξαγγελία η οποία είναι σαν επιθυμία και σαν βούληση, αλλά ίσως βρεθεί σε τοίχο την επόμενη μέρα. Κοιτάξτε, γνωρίζουμε ότι γίνεται και σε μεγαλύτερους Δήμους. Έχει ξαναγίνει αυτό, πρώτον. Δεύτερον, ακόμη και πρόβλημα να βρει κάποια νομοθεσία κτλ. Ο κύριος Τσούκας, να είστε σίγουρος ότι έχει τον τρόπο να παλέψει να το κάνει νόμιμο. Δεν υπάρχει περίπτωση, έχει κάνει άλλα και άλλα. Λοιπόν, η εξαγγελία είναι πραγματική και επιθυμεί και θα το κάνει. Βεβαίως μίλησε για το πρώτο παιδί κάθε οικογένειας, έτσι. Και όπως επίσης σίγουρα θα υπάρχουν και κοινωνικά κριτήρια. Τι θέλω να πω. Δεν μπορείτε, κύριε Μηταλίδη, εσείς να έχετε, ας πούμε, εκείνη την περιουσία καταθέσεις, καταλάβατε, και να λαμβάνετε ένα τέτοιο επίδομα. Σίγουρα πάλι μιλάει για τις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Λοιπόν, να είστε σίγουροι λοιπόν ότι και έχει ξαναγίνει, αλλά και να μην και κάποιο πρόβλημα να υπήρχε θα ξεπεραστεί. Μια ερώτηση έτσι, γιατί το έχω σαν απορία, όχι ότι έχει και πολύ μεγάλη διαφορά. 222 υποψηφίους έχει ο κύριος Τσούκας, 230 κύριος Κορεντζίδης, 282 κύριος Γρηγοριάδης. Φαίνεται δηλαδή ότι ο κύριος Γρηγοριάδης έχει ένα προβάδισμα επικοινωνιακό εντός εκτός εισαγωγικών στο θέμα των υποψηφίων. Πιστεύετε πως ο αριθμός είναι το ζητούμενο, ότι ο αριθμός από μόνος του, ειδικά όταν έχουμε τόσους πολλούς υποψήφιους, μπορεί να κάνει τη διαφορά σε έναν συνδυασμό για το τελικό εκλογικό αποτέλεσμα? Εξαρτάται τον αριθμό, θα σας πω. Λοιπόν, δηλαδή, τι θέλω να πω.
Εάν ο κύριος Γρηγοριάδης Φερρυπίν είχε 282, που ξεπέρασε και τον κύριο Ζέρβα, ο οποίος είχε 280, έτσι. Το έχουμε σχολιάσει αυτό και το είπατε κι εσείς. Ναι, κοιτάξτε, αυτό που συνέβη στην Καστοριά είναι τρομερό. Τραγικό θα έλεγα. Τραγικό θα έλεγα, γιατί καταλαβαίνετε ότι για να πιαστούν αυτά τα νούμερα, μπορεί και κάποια θεία σας, κύριε Μινταλίδη, 75 ετών, να μπει και σε ψηφοδέλτιο και να ζητάει την ψήφο του κόσμου, χωρίς να θέλω να προσβάλλω την ηλικία, αλλά αν αύριο μεθαύριο εκλεγεί, δεν ξέρω κατά ποιο τρόπο θα μπορέσει να βοηθήσει και να προσφέρει. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να μην είναι καν επιθυμία, ας πούμε, επιθυμία της ίδιας να βρίσκεται σε ένα ψηφοδέλτιο, και όμως βρίσκεται. Λοιπόν, δυστυχώς έχει γίνει αυτό βάσει νόμου. Ο νόμος έπρεπε με βάση τον πληθυσμό κάπως να διαφοροποιείται. Τέλος πάντων δεν έγινε αυτό. Φτάσαμε να έχουμε τόσο μεγάλα ψηφοδέλτια και πραγματικά είναι δύσκολο και είναι κρίμα και είναι λυπηρό για εμάς τους υποψηφίους που παλεύουμε να πάρουμε, ας πούμε, μία ψήφο, διότι ο συγγενής, σας είπα, ακόμη και να μην θέλει να ασχοληθεί, πρέπει δικαιωματικά να πάρει την πρώτη ψήφο από κάποια οικογένεια. Τέλος πάντων. Τώρα, εάν ο κύριος Γρηγοριάδης είχε 282 Φερρυπίν και εμείς είχαμε 150, εκεί, ναι, θα μπορούσε να υπάρχει κάποιο πρόβλημα, καταλαβαίνετε. Λόγω γνωριμιών, ο κύκλος είναι μικρός, λόγω συγγένειας, οι άνθρωποι έχουν αγκυλώσεις, πρέπει να ψηφίσω αυτόν κτλ. Εκεί ναι. Όταν όμως έχουμε ξεπεράσει τους 200 όλοι, 222 εμείς, 282, για μένα δεν έχει καμία σημασία. Εκεί θα παίξει ρόλο η ποιότητα των υποψηφίων. Καταλαβαίνετε ότι μεγάλο μέρος των υποψηφίων από όλα τα ψηφοδέλτια θα κουβαλήσει νερό. Το γνωρίζετε αυτό. Λοιπόν, και κάποιοι είναι αυτοί που θα βγουν μπροστά για να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Έτσι γίνεται πάντα. Τώρα θα το δούμε σε μεγαλύτερη εμβέλεια αυτό, γιατί είναι πάρα πολλά τα άτομα. Δεν μας ανησυχεί καθόλου αυτό. Είμαστε πάρα πολύ καλά σε όλα τα χωριά, έχουμε παντού παρουσία, έχουμε τοπικά, έχουμε ένα πραγματικά πολύ αξιόλογο ψηφοδέλτιο. Δεν φοβόμαστε τίποτα. Και την καλή μαρτυρία του αρχηγού μας βέβαια, και πάμε δυναμικά μπροστά μαζί. Και για να κλείσουμε σιγά σιγά, θα έχουμε την ευκαιρία βέβαια, εννοείται, και στην προεκλογική περίοδο να τα πούμε με πιο συγκεκριμένα πράγματα την επόμενη φορά. Ποιος είναι ο στόχος του συνδυασμού? Είναι η δεύτερη Κυριακή. Ποιος είναι ο στόχος που έχει θέσει ο Άκης Τσούκας και ο συνδυασμός μπροστά μαζί για τις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου? Κοιτάξτε, ο στόχος πάντα είναι η πρώτη Κυριακή. Όμως δεν μπορούμε να είμαστε, θέλουμε να είμαστε και ρεαλιστές. Οι περισσότεροι παραδέχονται, και εμείς το καταλαβαίνουμε, ότι θα πάμε και δεύτερη Κυριακή. Διότι και τα τρία ψηφοδέλτια είναι άρτια καταρχήν, έχουν παρουσία παντού, έτσι. Κάποιο θα είναι πιο δυναμικό, κάποιο άλλο λιγότερο, αλλά δεν μπορεί να υπάρχουν μεγάλες διαφορές και αποκλίσεις. Πολύ μεγάλες διαφορές. Πιστεύω ότι θα είμαστε όλοι σχετικά κοντά και αυτό αναγκαστικά, αριθμητικά, θα μας πάει στη δεύτερη Κυριακή. Οπότε τελικός στόχος, αν όχι την πρώτη, εννοείται ότι πρέπει να είμαστε και θα είμαστε τη δεύτερη Κυριακή να αναμετρηθούμε με τον δεύτερο υποψήφιο. Άρα λέτε ότι θα είστε πρώτοι, αν κατάλαβα καλά? Όχι, δεν το εννοώ. Με το δεύτερο υποψήφιο εννοείται, με το δεύτερο, μάλιστα, εντάξει, κατανοητό. Πάρα πολλές οι πιθανότητες να είμαστε πρώτοι, αυτό θα τα αφήσουμε, ξέρετε, δεν θέλω να φανώ αλαζόνας. Πάντα όταν κατεβαίνεις στις εκλογές, έχεις και μέσα σου ένα μικρό φόβο ανατροπής ή οτιδήποτε. Εμείς θα παλέψουμε, ξέρουμε ότι γνωρίζουμε τη δύναμή μας, μας δίνει ασφάλεια αυτό. Δεν βλέπουμε κάτι άλλο μπροστά, έχουν μείνει 30 περίπου μέρες για να αγωνιστούμε. Ωραία, να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν και σήμερα στο σταθμό. Είπαμε θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας και στην προεκλογική περίοδο. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε αναλυτικά, ίσως και σε κάποιο πάνελ εδώ πέρα με συνυποψηφιούς σας από άλλους συνδυασμούς. Να σας ευχηθούμε καλή προσωπική επιτυχία και θα έχουμε και, όπως είπαμε, τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Καλή συνέχεια. Και πάλι θα το πω δημόσια, γιατί σας αξίζει. Δεν είστε από τα ΜΜΕ τα οποία δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Το εκτιμούμε πάρα πολύ αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
διότι δείχνει επαγγελματισμό και αγάπη για τον τόπο αυτό. Και εμείς αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε και σας ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Ασπρό και μαύρο, η ενημέρωσή σας. Καθημερινά 8 με 10 το πρωί στον Καστοριά FM 915. Άσπρο και μαύρο. Εδώ τα λέμε όλα χωρίς διακρίσεις, χωρίς πολιτικές σκοπιμότητες. Μα πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα η Καστοριά μας, οι αρετές της, τα άλυτα προβλήματά της, η καθημερινότητά της. Άσπρο και μαύρο. Κάθε πρωινό 8 με 10 στον Καστοριά FM 915. Παραγωγή παρουσίαση Κίμων Μηταλίδης, Θωμάς Τομόπουλος. Άσπρο και μαύρο. Εδώ τα λέμε όλα. Συντονιστείτε.